Χριστίνα μου, Ναι, είδες συνέντευξη Προέδρου Αντώνη? από την αρχή μέχρι το τέλος. Άρα είσαι ή στο 9,3 του δυναμικού Ναι. κοινού που την είδαν ή στο 10,23 του συνολικού. Εγώ παίζω και στα δύο. Και στα δύο. Διπλό Ναι. ταμπλό δηλαδή. Βέβαια, γιατί αυτοί που είναι στο γενικό είναι και στο ειδικό. Οπότε είμαι και ειδικό κοινό Μ' αρέσεις. και γενικό. Και τα συμπεράσματά σου? Πρώτον, δεν τον πάει αυτό τον Κυριάκο Μητσοτάκη ούτε με σφαίρες. Δηλαδή τέτοια απαξίωση δεν έχω ξαναδεί. Νομίζω τον έχει στο ίδιο επίπεδο με τον Τσίπρα. Δηλαδή, Μπακα. αν σε ένα ράφι έχει βάλει αυτούς που δεν θέλει να βλέπει με τίποτα, είναι Μητσοτάκης και Τσίπρας. Πιο πολύ το Μητσοτάκη. Ναι, Ναι, είναι σε πιο πάνω ράφι. στην κορυφή. Στην κορυφή και κάπου ας πούμε, αν είναι ένας ουρανοξύστης, στο ρετυρέ με την Θέα Μεν, αλλά στο ρετυρέ είναι ο Μητσοτάκης και κάπου εκεί στη μέση του ουρανοξύστη είναι και ο Δηλαδή, Τσίπρας. έχεις 40 βελάκια. Ναι. Πετάς, ας πούμε, τα 30 στο Μητσοτάκη και τα 10 στο Τσίπρα. 35-5. Τόσο πολύ, Ναι. Μάλιστα. Μα από τη Νέα Δημοκρατία έφυγε. Τη ΣΥΡΙΖΑ δεν ήταν ποτέ ο Ελλάς. Ναι, σωστό ρε παιδί μου, αλλά Μάλλον τον έφυγαν. τον έφυγαν, Τον έφυγε. όλα μαζί. Θέλησε να τον φύγουν, διάφορα. Να όλα που μαζί. διαφωνώ. Λέει Άρον με έδιωξε ενώ το φραπέ την κυρία με την Πόρσε, τη νέα κρότισσα Ναι. της Αμερικίδου. Άργησε να τους διαγράψει. Ναι, άργησε να τους διαγράψει. Πρώτον δεν έγινε Άρον. 2 χρόνια τον έχει στο σφυροκόπημα. Απλώς ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε και για τον Κυριάκο Μητσοτάκη το ποτήρι. Χθες που μιλούσα με κάτι γαλάζιους βουλευτές μου λένε πότε πιστεύεις ότι ο Αντώνης Σαμαράς συνειδητοποίησε ότι η Νέα Δημοκρατία είναι πράσινη συνιστόσα σημιτικού τύπου? Ναι, και εσύ τι απάντησες? Δεν ξέρω, λέω μάλλον όταν τον διέγραψα. Ναι, γιατί πριν δεν τα πήγε άσχημα αυτό το υβριδικό μοντέλο του σημιτικού Πασόκ. Ναι. Διότι θα σου πω, η Νέα Δημοκρατία πήρε 41% και ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος βασικά με τον Κυριάκο Μητσοτάκη τα έχει ο Το πήρε, Ελλάς. ναι. Πήρε 41%. Το πήρε. Ο Σκέρτσος, ο Πατέλης ήταν από την αρχή στην κυβέρνηση. Ήταν. Άρα το υβριδικό Πασόκ, ο Γεραπετρίτης που δεν τον πάει επίσης τίποτα με σφαίρες. Πάνω από τον Τσίπρα, στον ουρανοξύστη είναι και ο Γεραπετρίτης. Σωστό αυτό. Σωστό. Αυτοί οι τρεις δεν ήταν και οι τρεις στο Πασόκ. Γιατί ο Γεραπετρίτης δεν ήταν στο σημιτικό Πασόκ. Ναι. Ήταν στο παπανδρεϊκό Πασόκ. Πάντως και ο Βενιζέλος με τον οποίο ο πρόεδρος Αντώνης συγκυβέρνησε, Ναι. Πασόκ ήταν. Και στο Φυσικά. σημιτικό και στο παπανδρεϊκό και Στα γενικά παρόλα. στα Πασόκ. Ναι. Στο όλο Πασόκ που λέει και ο Ευάγγελος. Παιδί μου, το ανέκδοτο το ξέρεις, η δικιά μας είναι καλύτερη. Ποια δικιά μας? Που λένε, τώρα μην πω κι όλο το ανέκδοτο. Στο τέλος καταλήγουμε, η δικιά μας είναι καλύτερη. Λοιπόν, Μάλιστα. ο Βενιζέλος του Σαμαρά είναι καλύτερος. Καλά, ναι, εννοείται. Ο Σκέρτσος του Μητσοτάκη είναι ο χειρότερος. Σωστό. Και οι δύο όμως ήταν Πασόκ. Τώρα, τι βλέπεις? Άρα, εγώ αυτό τώρα το σημιτικό Πασόκ δεν με έχει πείσει. Ναι. Πάμε όμως στα άλλα πολιτικά θέματα. Έτσι. Ας πούμε, μου έλεγε Τίποτα. ένας Συριζέος προχθές το βράδυ, λέει, συγγνώμη Χριστίνα. Γύρισε και είπε ότι είναι απρεπής ο Μητσοτάκης στο τέλος, δηλαδή και οι Τσιπρέοι θα συμπαθήσουν το Μητσοτάκη. Φαντάσου. Ναι, γύρισε λέει και είπε για το Μητσοτάκη ότι ήταν απρεπής, ότι σηκώθηκε από την αίθουσα γιατί μιλούσαν οι άλλοι πολιτικοί αρχηγοί και ποτέ δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Λέει, εμείς όταν γίναμε κυβέρνηση και πήγε ο Τσίπρας στο Μαξίμου, το περιγράφει κιόλας και στο βιβλίο του. Και λέει, εγώ αντί να συναντήσω το Σαμαρά, συνάντησα τον Τζανακόπουλο. Σωστό. Αυτό ήταν πολιτικά, ας πούμε, ευπρεπές. Εάν ο Αντώνης Σαμαράς ήθελε τότε να στείλει ένα μήνυμα και να πει, δεν θέλω, δεν σ' αναγνωρίζω αδερφέ μου. Το ίδιο μήνυμα θέλει να στείλει και ο Μητσοτάκης σε αυτούς που έφυγε και δεν τους άκουσε. Άρα είναι Πάντως, λίγο μπερδεμένα ναι. τα πράγματα. Ξαναγυρνάμε στα πολιτικά, σε πάμε. παρακαλώ. Είπε ότι ο Μητσοτάκης δεν είναι ούτε δεξιός, καλά αυτό είναι δεδομένο,
ούτε κεντροδεξιός. Τη μισή λέει και τη δεξιά μόνο και την κεντροδεξιά. Μόνο αυτός. Δηλαδή, συγγνώμη, τώρα πόσο είναι η Νέα Δημοκρατία στις δημοσκοπήσεις σου λέω, να πάρουμε τα τάρταρα. 25, 24, κάπου εκεί. Το κέντρο είναι 25% σήμερα, λες. Γιατί αν δεν ο δεξιός ήδη έχει πάει σε μια εκεί μπάρα των αναποφάσιστων, ο πολύ δεξιός. Ναι. Να σε ρωτήσω κάτι τώρα που λες για δεξιά και κεντροδεξιά. Εγώ θυμάμαι ότι η ιδεολογική διακήρυξη της Νέας Δημοκρατίας όταν την έκανε ο αείμνηστος ο Καραμανλής έλεγε, και το είχαν διαβάσει όλοι αυτό κατά καιρούς, ότι η Νέα Δημοκρατία είναι πέρα και πάνω από τις παραπλανητικές ετικέτες δεξιά, κέντρο, αριστερά. Σωστά το λες. Άμα θες μια Νέα Δημοκρατία που να είναι στις ρίζες της και στις αρχές της και στο καταστατικό της και στην ιδεολογία της, δεν πρέπει να θυμάσαι αυτό? Ναι. Αυτό που πάει. Πάνω τώρα από τις παραπλανητικές ετικέτες. Θα στείλεις τη διακήρυξη στον Αντώνη Σαμαρά? Όχι ρε παιδί μου, εγώ ερωτήματα θέτω, απλοϊκά και αθώα. Να την αφήσω τη διακήρυξη. Δεν χρειάζεται. Εντάξει. Αφού σου λέει είναι κεντρός μόνον και Σιμίτης ο Κυριάκος και πήρε το 41% αποτυχημένους, ας πούμε. Πρόσεξε όμως να σου πω κάτι. Σιμίτης και άλλο ένα 41%. Ερώτημα. Δεν είναι πολύ σαφές. Ερώτημα. Έχεις συγκρουστεί με τον πατέρα το 92 και έχεις φύγει. Έτσι. Δεν σου έχει περάσει από το μυαλό ότι μπορεί ο γιος κάτι να έχει πάρει από τον πατέρα? Άρα γιατί τον στηρίζεις και τον κάνεις αρχηγό, όπως ο ίδιος είπε ότι τον στήριξα και χάρη σε μένα έγινε αρχηγός? Κοίτα, εδώ, δηλαδή δεν είχε λίγο δεν την ήταν πρόνοια. Πολύ σαφές αυτό, ναι, δεν είχε λίγο την πρόνοια να σκεφτεί ότι ρε παιδί μου, μήπως μου βγει και ο γιος το ίδιο σαν τον πατέρα και την πατήσω δεύτερη φορά? Εγώ άλλα θυμάμαι από την προεδρική κούρσα τότε που ήταν outsider ο Κυριάκος, ήταν το που λένε το μεγάλο ο Μεϊμαράκης και ο Τζιτζικώστας και ο Τζιτζικώστας και ο Άδωνης που στήριξε Κυριάκο. Μπράβο. Ο Σαμαράς δεν στήριζε εξ αρχής τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Στην τελική φάση τον στήριξε και αφού είχε στη δεύτερη φάση αρχίσει που ήταν και η αντίστροφη μέτρηση, πράγμα. Ακριβώς που πάει το πράγμα. Εντάξει. Άρα δεν είναι πολύ σαφές. Πάντως έτσι είπε ο πρόεδρος. Εγώ τον στήριξα, εγώ τον έκανα αρχηγό. Τώρα εντάξει. Ποιος τον έκανε, πολλοί τον έκαναν. Πάντως... Όχι ότι δεν βοήθησε, βοήθησε. Γιατί όλες αυτές είναι κινήσεις στρατηγικής. Ναι. Λες ότι αλλά εξ αρχής δεν είπε ότι εγώ που έτρεχα σε όλη την Ελλάδα. Ποια Ελλάδα? Λες ότι δεν περίμενε ότι θα του βγει κεντρός. Πίστευε ότι ο Κυριάκος θα του βγει δεξιός. Ναι, αλλά άλλαξε μετά το 23. Μετά. Μετά. Γιατί άλλαξε μετά? Πριν δεν ήταν ο ίδιος? Ξέρω εγώ. Δεν ξέρω. Εκτός κι αν ξέρεις την εξωτερική πολιτική, του άρεσε ο Δένδιας, οπότε τώρα όταν πήγε ο Γεραπετρίτης δεν του αρέσει ο Γεραπετρίτης. Και ο Κυριάκος έχει και μια αδερφή, την Ντόρα, που πάντα τα ίδια έλεγε. Ναι. Και γενικά η οικογένεια δεν τη λες, πώς να το πω, σκληρή δεξιά. Η οικογένεια πάντα αυτές τις πολιτικές απόψεις είχε. Ναι, φυσικά βέβαια. Άρα μήπως έπρεπε εξ αρχής όταν στήριζε τον Κυριάκο για πρόεδρο να σκεφτεί ότι μπορεί να μην του βγει ο δεξιός που περίμενε? Μήπως έπρεπε να στηρίξει κανέναν άλλον? Φυσικά. Άρα μήπως έκανε λάθος στήριξη? Μπράβο. Να. Και η πολλή ταύτιση με τη δεξιά μήπως είχε κάνει κακό και στον Κώστα Καραμανλή. Διότι όταν άρχισε να πέφτει ο Κώστας Καραμανλής και άρχισε να αγκαλιάζει τους διάφορους δεξιούς, έχασε το παιχνίδι. Μα ο Κώστας Καραμανλής τώρα, ξέχασες πώς έγινε πρωθυπουργός? Μιλώντας για το μεσαίο χώρο. Δεν μιλούσε για τη δεξιά ο Καραμανλής. Βέβαια. Τώρα δηλαδή μην ξεχνάμε και την ιστορία της Νέας Δημοκρατίας, γιατί τη ζήσαμε. Είμαστε και λίγο παλιοί και τη ζήσαμε και εκ των έσω. Κατάλαβες τώρα? Να, εδώ ας πούμε θα μπορούσε κάποιος να τα ρωτήσει αυτά στον πρόεδρο. Αλλά όταν είναι τόσο καθαρές οι απαντήσεις δεν χρειάζεσαι άλλες ερωτήσεις να κάνεις. Όχι παιδί μου, ήταν μια συνέντευξη να πω ποιος είμαι. Ναι. Έγινε μια συνέντευξη για να πει ο πρόεδρος Ελλάς τι θέλει, τι εννοεί. Ναι. Δηλαδή αντί λέει να βάλω εκεί και να τα πω μόνος μου τύπου διάγγελμα, κάνω και κάποιες τυπικές ερωτήσεις. Εντάξει, οπότε είσαι...
τυπικές. Δεν είναι τυπικές, μια χαρά ερωτήσεις. Ναι, ερωτήσεις για να βγάλω εγώ τα εσώψυχά μου. Μα γι' αυτό έγινε η συνέντευξη. Ναι, μα γι' αυτό τώρα, συμφωνούμε. Να σε ρωτήσω και κάτι γι' αυτό άλλο. Εσύ θες τώρα ενστάσεις και... Ναι, όχι, εντάξει, είναι αυτό είμαι υπερβολικός, και γιατί το είπατε, γιατί έγινε αυτό, γιατί έγινε το άλλο. Έχεις δίκιο, είμαι υπερβολικός και κακούλης. Είσαι υπερβολάκια, δεν μ' αρέσει.